Αφού το βρίσκει πολύ, σε κάτι κλίσεις που είναι... Το πλάι. Ναι, που είναι καρότσα έτσι, πατάει κάτω και το καρότσα είναι εκεί. Μα και αυτά σταματάει και να το ρίχνει δεν έχει βρει κάτω. Δεν τον πάρει, δεν τον πάρει, με τίποτα. Δεν τον πάρει, με τίποτα. Δεν τον πάρει. Κάτι μύρισε, κάτι μύρισε. Δεν τον πάρει. Και κάρισε το μποξεράκι σου. Αντιδέα, τι κάνεις εκεί κάτω, ρε! Περίμενε, περίμενε. Χρήστο! Χρήστο! Για τράβα το λίγο. Και κάρισε το σόβρακο γιατί κάτι μυρίζει. Τράβα το λίγο. Περίμενε. Αχιλλέα, βγάλω το χέρι σου. Έλα, έλα. Τράβα το γιατί δεν ήρθε μόνο του. Τι παίρνει. Τράβα το. Ακριβώς. Το ισορροπεί. Καλά είσαι ο Σούπερμαν. Στο καλό. Έτσι όλο πες εκεί ρε. Κάτι γίνει από πίσω. Να έρθω εγώ. Να σιώσει. Εκεί. Πού είναι σε μέσα. Και από μέσα. Θα είσαι έτσι. Εκεί περίμενε. Περίμενε μέχρι να το πρωί. Να βγει ο κατάλληλος. Κυριάκο, αυτό δεν σου πάρει ρε. Εδώ ρε, ακόμα το πάρω. Το δωρή πήρε διαβάζει.